Στον αριθμό 19. Χρήστος Χολίδης, 23 ετών, μπασκετμπολίστας αλλά και μοντέλο. Δηλώνει και αλεξιπτοτιστής από την Αθήνα. Ονομάζομαι Χολίδης Χρήστος, είμαι 23 χρονών, ασχολούμαι με θαλάσσια σπορ, με μπάσκετ και καταδύσεις. Πώς μου ήρθε να καταδύσεις, δεν έχω κάνει ποτέ. Πώς με βλέπετε? Ψηλός. Ο Χρήστος είναι το σούπερ παιδί. Δυνατός. Είναι το καλύτερο παιδί που γνώρισε στο στρατό. Είναι τέλειος και τον αγαπώ πολύ. Τον πάω γιατί είναι extreme τύπος. Πιο γνήσιο παιδί του μπαρ. Ο καλύτερος. Σαν μάνα είμαι πολύ περήφανη για τον Χρήστο. Πώς με βλέπετε? Δυναμικός. Θέλω να είσαι γερός, Για όλα να πάνε καλά. να είσαι ένας από τους 12. Σας αγαπάμε πολύ. Ο σκοπός μου που πήγα στο παιχνίδι είναι να περάσω καλά, να γελάσω και από εκεί και πέρα ό,τι θέλει προκύψει. Γεια σου, Χριστάρα. Κάτσε. Λοιπόν, Χολίδης, Χρήστος. Με τον Μπάμπη το Χολίδη, συνωνυμία. Ναι. Μπασκετμπολίστας. Είσαι ακόμα ή Τη συγκεκριμένη στιγμή όχι, γιατί βρίσκομαι εδώ. τα έχεις παρατήσει? Ναι. Σε ποια ομάδα? Στο Εγάλεο. Εγάλεο. Καλή ομάδα το Εγάλεο. Πολύ καλή, ναι. Είχε παίξει Α2, είχε φτάσει Όχι, Α2. πολύ παλιά, ναι. Πάρα Πολύ παλιά, ναι. Τα δικά μου τα χρόνια. Ναι. Τι θέση έπαιζε εσύ, διάρρη, τριάρη, Δύο, ναι. διάρη. Ναι. Καρφώνεις πάντως από ό,τι είδα, Ναι. όχι σκαμπό. Δεν Όχι, έχει φυσικά, σκαμπό όχι. και τέτοια Όχι, κόλπα. τα καταφέρνω μέχρι στιγμής. Για το εντυπωσιακό της ιστορίας. Ποιος είναι ο αγαπημένος παίκτης στο μπάσκετ? Να πάμε NBA καταρχήν να μου πεις. Από εκεί, Ναι. να πιάσουμε τους Έλληνες. Πάμε Έλληνες. Στους Αμερικάνους, Νίκος Γκάλης, ας πούμε, αυτός ξεκίνησε την ιστορία. Μακράν, εντάξει, εδώ συζητάμε, Ναι, είναι από ό,τι εκεί καλύτερο. Ναι. ξεκινήσαμε όλοι. Χάρη σε αυτόν που παίξαμε μπάσκετ. Και Αμερικανοί. αν δεν βρεθεί πάλι ένας τέτοιος, δεν βλέπω τον μπάσκετ πάλι να σηκώνεται. Εντάξει, τα καταφέρνουμε. Ναι. Καλά είμαστε, ψυχή να υπάρχει. Ο Άιβερσον σ' αρέσει στο NBA? Προτιμώ τους Έλληνες. Προτιμάς τους Ναι, Έλληνες? ναι, χίλιες φορές Έλληνες. Πολύ ωραία. Είσαι και μοντέλο. Ναι, Δηλαδή κάνεις φωτογραφίσεις. Υπήρξες, ναι. Δηλαδή σε όλα υπήρξες. Τώρα μάλλον ψάχνεις τον καινούριο σου αυτό, έτσι. Κάπως έτσι. Ωραία. Αλεξίπτωτα σε είδα σε μια φωτογραφία. Πίσω ήταν η μαμά σου εκεί μπροστά. Ναι. Και ήσουν πίσω έτσι στήλης Βαρτζενέγκερ. Όχι, όχι στήλης Βαρτζενέγκερ, Μέλ Γκίψον. Ωραίο. Κάτι τέτοιο, ναι. Ναι. Τα κάναμε κι αυτά. Εγώ συμπληροφορώ μια φορά πήγα να πηδήξω από εκεί που πηδάνε. Οι πρώτοι που κάνουν οι αλεξιπτωτιστές στον πύργο. Αλλά έβαλα άλλο στη θέση μου. Για ένα τηλεοπτικό γύρισμα δεν μπόρεσα. Κοίταξα κάτω και δύσκολο. Ναι, έχει στην αρχή όλα δύσκολα, αλλά μετά. Μετά συνηθίζεις. Ναι, συνηθίζεις και τα Η κάνεις. πρώτη ρε παιδί μου δεν είναι τρομερά δύσκολη είναι αυτά, όταν κοιτάς κάτω. Ξεπερνάς τα όρια σου, φτάνεις στα όρια σου, τα ξεπερνάς και βλέπεις που μπορείς να φτάσεις. Εσύ είσαι έτοιμος δηλαδή να ξεπεράσεις τα όρια σου? Το έχω κάνει μια φορά. Πιστεύω να τα ξεπεράσω και τώρα. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο Χρήστος Χολίδης, 23 ετών. Thanks.